Made in Greece. Pathfinder.gr, ο οδηγός σας στο ίντερνετ. Το Σύνταγμα της χώρας αναφέρει ρητά πως όλοι οι Έλληνες έχουν δικαίωμα στην παιδεία, τη γνώση. Βέβαια, από τη θεωρία ως την πράξη τα πράγματα δυσκολεύουν. Το Πανεπιστήμιο της Αθήνας όμως κάνει τη διαφορά, έχοντας δημιουργήσει τα 6 τελευταία χρόνια μια ιδιαίτερα δραστήρια και αποτελεσματική μονάδα προσβασιμότητας. Στο δεύτερο μέρος του αφιερώματός μας σε αυτήν περιγράφουμε τις προσφερόμενες υπηρεσίες αλλά και τη λειτουργία της, όπως την έζησε ένας φοιτητής με αναπηρία ή ειδικευόμενος γιατρός πια. Υπάρχει και το τμήμα ηλεκτρονικής προσβασιμότητας, στο οποίο εργάζομαι και εγώ, το οποίο έχει αρκετές υπηρεσίες που εντάσσονται σε αυτό και έχουν σχέση τόσο με την οργάνωση της μονάδας, μηχανογραφικά δηλαδή, αλλά έχουν σχέση και με τις υποστηρικτικές τεχνολογίες που προσφέρουμε στους φοιτητές. Ξεκινάμε με τους φοιτητές από την αρχή που μπαίνουν στο πανεπιστήμιο, καταγράφοντάς τους, μια διαδικασία η οποία βέβαια είναι προαιρετική και όχι υποχρεωτική. Στην ουσία μηχανογραφούμε τις ανάγκες τους, ώστε να μπορούμε κάθε στιγμή να ανατρέξουμε σε αυτές και να έχουμε και στατιστικά στοιχεία και να κρατάμε και ένα μητρό των φοιτητών με αναπηρία. Στη συνέχεια μπορεί να χρειαστεί για κάποιους φοιτητές η αξιολόγησή τους, όπου με κάποια ραντεβού, κάποιες συναντήσεις και κάποιες δοκιμές πάνω σε ειδικό εξοπλισμό και λογισμικό που διαθέτουμε, μπορούμε να δούμε τι ακριβώς μηχανήματα θα τους βοηθούσαν στις σπουδές, θα κάναν τη ζωή τους πιο εύκολη και στη συνέχεια αυτά τα μηχανήματα να τα προμηθευτούμε, να τους τα μάθουμε πώς λειτουργούν, αλλά και να έχουμε και την τεχνική υποστήριξη στη συνέχεια. Επίσης, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι με το οποίο ασχολείται το τμήμα ηλεκτρονικής προσβασιμότητας είναι τα προσβάσιμα συγγράμματα. Στην ουσία, για φοιτητές που δεν έχουν πρόσβαση στο εκπαιδευτικό υλικό, για παράδειγμα τυφλούς φοιτητές που δεν μπορούν να διαβάσουν έντυπα βιβλία, η μονάδα προσβασιμότητας αναλαμβάνει για παράδειγμα να τυπώσει ένα βιβλίο σε μορφή Braille ή να κάνει έντυπα μη προσβάσιμα σε ηλεκτρονική μορφή, να τα μετατρέψει ώστε να είναι προσβάσιμα σε φοιτητές που τα χρειάζονται σε αυτή τη μορφή. Επίσης, μια υπηρεσία του τμήματος ηλεκτρονικής προσβασιμότητας είναι η υπηρεσία διαμεταγωγής, όπου έχουμε μια διερμηνέα της ελληνικής νοηματικής γλώσσας, η οποία μπορεί να μεσολαβήσει με ηλεκτρονικό τρόπο μέσω της τεχνολογίας, μέσω βιντεοκλήσης στην ουσία από το κινητό ή το φορητό υπολογιστή ενός φοιτητή που είναι κωφός για παράδειγμα, εκείνος να συνεννοείται με την διερμηνέα στην νοηματική γλώσσα και να την βλέπει και στην οθόνη του, αλλά μέσω της ανοιχτής ακρόασης του τηλεφώνου ή του υπολογιστή να ακούει και ο συνομιλητής του, που μπορεί να είναι παράδειγμα ο καθηγητής του, τι θέλει να του πει. Θα δείξουμε λοιπόν μερικά παραδείγματα υποστηρικτικής τεχνολογίας, τα οποία απευθύνονται κυρίως σε φοιτητές με προβλήματα όρασης. Θα ξεκινήσουμε με τον μεγεθυντή. Ο μεγεθυντής κλειστού κυκλώματος τηλεόρασης είναι αυτό εδώ το μηχάνημα, το οποίο μπορεί να μεγενθύνει ό,τι βάζουμε πάνω στο πλατό του, το οποίο είναι κινούμενο. Και αυτό να το μεγενθύνει στην οθόνη με την οποία είναι συνδεδεμένος, με όση μεγένθηση απαιτείται, αλλά εκτός από το ότι μεγενθύνει, βλέπετε ότι μπορεί να αντιστρέφει και τα χρώματα, αλλά έχει και κάποιες άλλες δυνατότητες, για παράδειγμα να δείχνει μία γραμμή κειμένου κάθε φορά, κάτι που επίσης βολεύει αρκετά στο διάβασμα. Το μηχάνημα μπορεί να συνδεθεί με έναν υπολογιστή ή με μία σκέτη οθόνη. Ένα άλλο πολύ σημαντικό βοήθημα για φοιτητές με προβλήματα όρασης είναι ο αναγνώστης οθόνης. Ακούμε λοιπόν τον αναγνώστη οθόνης να διαβάζει ένα κείμενο ηλεκτρονικό που έχουμε στον υπολογιστή μας.
Αποστολή της Μονάδας Προσβασιμότητας Φοιτητών με Αναπηρία του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών είναι η επίτευξη στην πράξη της ισότιμης πρόσβασης στις ακαδημαϊκές σπουδές των φοιτητών με διαφορετικές ικανότητες και απαιτήσεις μέσω της παροχής προσαρμογών στο περιβάλλον. Όπως ακούτε, διαβάζει τόσο το κείμενο, αλλά δίνει και πληροφορίες πλοήγησης στο περιβάλλον του υπολογιστή. Πολύ σημαντικό είναι, εκτός από την ακουστική διεπαφή που μπορεί να έχει ένας τυφλός φοιτητής, και η απτική, αυτή δηλαδή που μπορεί να έχει με την αφή, με τις άκρες των δακτύλων του. Είναι αυτό εδώ το μηχάνημα, το οποίο λέγεται ανανεώσιμη διάταξη Braille ή οθόνη Braille ή Braille Display στα αγγλικά, η οποία καθώς μιλάει ο αναγνώστης οθόνης, εδώ σχηματίζονται χαρακτήρες Braille που αντιστοιχούν στο κείμενο που εκφωνείται. Μπορεί λοιπόν κάποιος τυφλός φοιτητής να κλείσει τα ηχεία του ή τα ακουστικά του, αν κουραστεί από την ηχητική διεπαφή, και να παραμείνει στην απτική διεπαφή. Δηλαδή να νιώθει το κείμενο με τις άκρες στο δακτύλο του. Θα διαβάσουμε ένα καινούριο κείμενο. Υπηρεσία Ψυχολογικής Συμβουλευτικής Υποστήριξης ΦΜΕΑ Υπηρεσία Μεταφοράς ΦΜΕΑ Τμήμα Προσβασιμότητας ΦΜΕΑ Στο δομημένο χώρο Υπηρεσία Καταγραφής Αναγκών ΦΜΕΑ Υπηρεσία Υποστηρικτικών Τεχνολογιών Πληροφορικής για ΦΜΕΑ Υπηρεσία Διαμεταγωγής Τηλεφωνικής Επικοινωνίας μέσω τηλεδιερμηνίας στην ελληνική νοηματική γλώσσα για φοιτητές με κόρφωση Υπηρεσία. Τέλος, ένας τυφλός φοιτητής μπορεί να θέλει να εκτυπώσει κάποιο κείμενο σε μορφή Braille. Θα σας κάνω τώρα μία επίδειξη πώς τυπώνει αυτός ο εκτυπωτής. Καταρχάς, το κείμενο πρέπει να μετατραπεί από κανονικό κείμενο σε κείμενο του κώδικα Braille. Υπάρχουν ειδικά προγράμματα που το κάνουν αυτό. Και το στέλνω προς εκτύπωση. Βλέπετε λοιπόν τώρα ότι αυτό το χαρτί τυπώθηκε σε μορφή Braille. Το Εργαστήριο Προσβασιμότητας του Πανεπιστημίου Αθηνών, στο Τμήμα Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών, δημιούργησε ένα αποθευτήριο το οποίο περιέχει ελεύθερο λογισμικό για υποστηρικτικές τεχνολογίες. Αυτό το λογισμικό συγκεντρώθηκε από διάφορα αποθετήρια και ιστοσελίδες κυρίως από την Αμερική και περιέχει εφαρμογές οι οποίες μπορεί να βοηθήσουν χρήστες με διάφορες κατηγορίες αναπηρίας. Αυτές οι κατηγορίες αναφέρονται στην πρώτη σελίδα του αποθετηρίου. Είναι η αναπηρία στην όραση, και μιλάμε για τύφλωση ή απώλεια μερική όρασης, απώλεια λόγου, απώλεια ακοής, κινητική αναπηρία στα άνω άκρα και δυσλεξία. Το ίδιο λογισμικό βέβαια μπορούν να χρησιμοποιήσουν και οι ηλικιωμένοι, οι οποίοι παρουσιάζουν αυτές τις αναπηρίες σε μικρότερο ποσοστό. Όλο αυτό το λογισμικό έχει συγκεντρωθεί για να βοηθήσει αυτούς τους χρήστες να το βρουν με μεγαλύτερη ευκολία. Ως τώρα ήταν διασκορπισμένο σε διάφορες ιστοθέσεις και έτσι ο καθένας έπρεπε να ψάξει μόνος του και να βρει το λογισμικό που χρειαζόταν με δυσκολία. Τι εννοώ δυσκολία? Ήταν δύσκολο να εντοπίσει το λογισμικό το οποίο να ικανοποιεί και τις δικές σου ανάγκες και να το εγκαταστήσεις. Ακόμη και αν το έβρισκες δηλαδή και η περιγραφή του σε ικανοποιούσε, τελικά μπορεί να αποδεικνυόταν ότι δεν μπορούσε να μπει στο δικό σου υπολογιστή. Εμείς συγκεντρώσαμε αυτό το λογισμικό, το εγκαταστήσαμε οι ίδιοι, δοκιμάσαμε ότι δουλεύει σωστά και γι' αυτό το προτείνουμε. Ο κάθε χρήστης μπορεί να βαθμολογήσει το λογισμικό που θα χρησιμοποιήσει και μπορεί να το κάνει αυτό δίνοντας μια βαθμολόγηση με αστεράκια από 1 ως 5. Εκτός από αυτή τη βαθμολόγηση μπορεί να βάλει κάποια επιπλέον σχόλια, πληκτρολογώντας τα βέβαια, όπου θα αναφέρει τα προβλήματα ή πόσο τον βοήθησε και πού. Δεν έχω μια εύκολη απάντηση στην ερώτηση αν στα 26 μου είμαι δικαιωμένος. Γιατί όταν πρέπει να αντιμετωπίσεις γενιές οι οποίες έχουν μάθει ότι η αναπηρία δεν είναι για την κοινωνία, είναι μέσα στα σπίτια, είναι μέσα στο κρύψιμο, δεν μπορείς αυτό εύκολα να το αντιμετωπίσεις. Εσύ ακολουθείς μία πορεία ζωής, μία πορεία η οποία πιστεύεις ότι κάνεις γιατί
το θεωρείς φυσιολογικό αυτό που είσαι, όπως είσαι, και όποιος την αποδέχεται έχει καλώς, όποιος δεν την αποδέχεται δεν φταίει εσύ, φταίει όπως έχει μεγαλώσει, όπως είναι ο χαρακτήρας του, φταίνε άλλα πράγματα, δεν φταίει εσύ. Οπότε δεν έχει κάτι να αντιμετωπίσεις. Δεν έχει σημασία πώς είσαι, σημασία έχει ποιος είσαι. Και τι κουβαλάς μέσα σου, τι χαρακτήρα έχεις, πώς έχεις μεγαλώσει. Στη σημερινή κρίσιμη περίοδο, η πρώτη μας προτεραιότητα είναι να διατηρήσουμε το επίπεδο παροχής υπηρεσιών που έχουμε αναπτύξει ήδη την τελευταία εξαετία. Το δεύτερο είναι να αναπτύξουμε αυτές τις νέες υπηρεσίες που έχουμε σχεδιάσει. Να μπορούμε να δίνουμε προσβάσιμα, να παράγουμε και να παρέχουμε στους φοιτητές με αναπηρία προσβάσιμα συγγράμματα. Μια δεύτερη υπηρεσία, η οποία την έχουμε σε πιλωτική εφαρμογή, είναι ο εθελοντισμός. Πώς οι φοιτητές, οι συμφοιτητές που δεν έχουν αναπηρία θα βοηθήσουν τον φοιτητή με αναπηρία με έναν όμως οργανωμένο τρόπο. Έχουμε ήδη τα πρώτα θετικά αποτελέσματα από την παρέμβαση της Μονάδας Προσβασιμότητος στην υποστήριξη των φοιτητών με αναπηρία. Ήδη φοιτητές με σοβαρές αναπηρίες είναι πτυχιούχοι και μπήκαν στην εργασία, μπόρεσαν να μπουν στο χώρο της εργασίας και τέλειωσαν αποτελεσματικά και με λιγότερες δυσκολίες, δεν λέω χωρίς δυσκολίες, τις σπουδές τους. Από την άλλη μεριά, βλέπουμε επίσης ένα αποτέλεσμα θετικό, είναι ότι πολλοί φοιτητές με σοβαρές πάλι αναπηρίες δεν συμμετείχαν στην ακαδημαϊκή ζωή. Δεν ερχόταν στο πανεπιστήμιο, γιατί δεν μπορούσαν να μετακινηθούν, παραδείγματος χάρη, ή δεν μπορούσαν να επικοινωνήσουν με τους φοιτητές τους αν ήταν κοφοί και δεν μιλούσαν. Σήμερα λοιπόν έχουμε μια μεγάλη κίνηση, ένα μεγάλο αριθμό από φοιτητές, οι οποίοι συμμετέχουν στο πανεπιστήμιο και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό και μπορούν, ενώ πολλοί τα είχαν παρατήσει, να συνεχίσουν τις σπουδές τους με καλύτερες διευκολύνσεις. Δεν έχω μάθει να κάνω μεγάλα βήματα ονειρικά, προτιμώ να κάνω μικρά και σταθερά. Οπότε δεν έχω πει θέλω να κάνω αυτό, εκείνο. Αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι θέλω να τελειώσω την ειδικότητά μου. Αλλά δεν θέλω να την τελειώσω για να πω ότι την έχω τελειώσει. Και εννοώ ότι δεν θέλω να είμαι σε ένα νοσοκομείο χωρίς να έχω ρόλο ειδικευομένου όπως έχουν οι υπόλοιποι συνάδελφοί μου. Θέλω να έχω ρόλο ενεργητικό, ρόλο ουσιαστικό, ρόλο ο οποίος θα μπορεί να είναι ενεργός μέσα στον χώρο του νοσοκομείου. Δυστυχώς όμως αυτό είναι μία άλλη κατάκτηση που πρέπει να κάνω, γιατί ενώ στη διεθνή κοινότητα, ιατρική κοινότητα υπάρχουν πολλά παραδείγματα γιατρών με αναπηρία που συμμετέχουν σε ένα πρόγραμμα ειδικότητας. Στην Ελλάδα θεωρώ ότι δεν είμαι ο πρώτος, είμαι από τους πρώτους όμως που κάνουν αυτή τη διαδικασία και είναι δύσκολο το να πρέπει να δημιουργήσει κάτι. Οπότε αυτό έχει κάποιες αδυναμίες και κάποιες απορίες του πώς γίνεται αυτό. Το θέμα είναι να έχουμε ανοιχτά αυτιά και μάτια. Στέλιο, τελευταία, αν θα ήθελες να στείλεις ένα μήνυμα σε αυτούς που θα μας δουν από το Pathfinder, στους επισκέπτες, ποιο θα ήταν αυτό? Να μην παίρνουμε το δώρο από το περιτύλιγμα. Να γίνουμε λίγο πιο ανεκτικοί, λίγο πιο ανοιχτοί, λίγο πιο ανοιχτόμυαλοι στο ποιον έχουμε απέναντί μας και το τι πρεσβεύει ο συνομιλητής μας. Και να μην έχουμε παροπίδες ότι επειδή δεν μπορείς να κουνείς τα χέρια σου, δεν μπορείς να κουνείς το κορμί, δεν μπορείς να δεις, να ακούσεις, δεν αξίζει να είσαι και συνεργάτης μου, φίλος μου, σχέση μου, δεν αξίζει να, εντός εισαγωγικών, βαριά κουβέντα αυτή που θα πω, δεν αξίζει να ζεις. Αλλά αν δώσουμε ευκαιρία στον καθένα, κάτι έχει να μας δώσει, αυτό έχω να πω.